Πολύ πιθανώς να γνωρίζετε τα λεοντόψαρα. Είναι ένα ψάρι της οικογένειας της σκορπίνας και δυστυχώς έχουν έρθει πλέον για τα καλά στα νερά μας. Είναι ψάρια τα οποία δεν έχουν σχεδόν καθόλου φυσικούς εχθρούς, γεννάνε εκατομμύρια αυγά τη χρονιά και έχουν δυστυχώς τρομερή λομαργία. Αυτό τα κάνει να είναι πάρα πολύ καταστροφικά για τα μέρη που βρίσκονται, που τα συναντάμε, και μάλιστα έχω διαβάσει μια έρευνα που έλεγε ότι σε ένα μικρό ύφαλο, ένα και μόνο λεοντόψαρο μείωσε τον αριθμό των ενδυμικών νεογνών ψαριών κατά 70%. Αυτό είναι ένα τεράστιο ποσοστό, όπως καταλαβαίνετε, και όταν αυξηθούν οι αριθμοί τους μπορούν να κάνουν τεράστια ζημιά. Για καλή μας τύχη βέβαια προτιμούν θερμοκρασίες νερού μέχρι 15 βαθμούς, οπότε νομίζω ότι δύσκολα θα φτάσουν πιο βόρεια, αλλά ποτέ δεν μπορείς να είσαι σίγουρος, και σίγουρα τα νότια μέρη, Ρόδος, Κρήτη και Σαντορίνη και νότια Πελοπόννησο, από ό,τι έχω ακούσει, αρχίζουν και επηρεάζονται πάρα πολύ έντονα και πολύ γρήγορα. Έτσι, μιας και λόγω εορτών είχα 3-4 μέρες ελεύθερες, αποφάσισα να φύγω για ένα ταξίδι στην Κρήτη, να εντοπίσω τα ψάρια αυτά, να σκοτώσω όσο περισσότερα μπορώ, με σκοπό πρώτα απ' όλα να κάνω μια νέα εκτύπωση και φυσικά να τα φάω για να δείξω πόσο νόστιμο ψάρι είναι και πόσο καλή εναλλακτική είναι να πάρουμε αυτό δηλαδή αντί για κάποιο άλλο ψάρι. Τώρα θα σας δείξω τις 2 βουτιές που έκανα και τι κατάφερα τελικά να βρω. Στην πρώτη βουτιά έμεινα στο βορεινό κομμάτι του νησιού, όπου συνάντησα τον Αντώνη με την ελπίδα να πιάσουμε μια συναγρίδα για να φάμε παρέα.
Τελικά δεν ήμουν άξιος να πιάσω το μόνο αξιόλογο ψάρι που συναντήσαμε, ούτε ο στόχος του λιονταριού επετεύχθη και ούτε θα φάμε ψάρι. Γυρνώντας προς το Ρέθυμνο, ο καιρός χειροτέρεψε και έτσι αποφάσισα την επόμενη μέρα να κινηθώ νότια με το Στέλιο. Δεν ήλπιζα πλέον ιδιαίτερα σε συναγρίδες, αλλά ήμουν σίγουρος ότι θα συναντούσαμε λεοντόψαρα. Η φύση πριν την Ανατολή είναι πραγματική μαγεία. Γρήγορα κατάλαβα ότι δεν υπάρχουν αξιόλογα ψάρια στην περιοχή και έτσι αποφάσισα να πάρω το φακό και να αρχίσω να αναζητώ λιοντάρια μέσα σε τρύπες. Καθώς ο ήλιος ανέβαινε, άρχισαν σιγά σιγά να βγαίνουν από τις τρύπες τους για να ζεσταθούν. Ενώ είναι εύκολα σαν στόχος, προσπαθώντας να κάνω βολές στα μάγουλα για να μην καταστρέψω το ψάρι για την εκτύπωση, αντιμετώπισα αρκετή δυσκολία.
Έχει κι άλλο. Ναι. Και με το παραπάνω. Βγήκε με ζες, κάναμε και καλό. Κάναμε και καλό, λέω. Σκοτώσαμε μερικά. Λοιπόν, ξελέπιασα τη σκορπίνα και πάμε τώρα να δούμε πώς καθαρίζουμε το λεοντόψαρο.
Εδώ είναι τα αγκάθια που πρέπει να προσέχουμε τα πάνω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Όλα αυτά έχουν δηλητήριο. Καθώς και τα κάτω εδώ. Αυτό εδώ. Και αυτό εδώ πίσω. Έχουμε όμορφο φιλέτο.
αμφιβάλλω αν θα καταλάβαινε τη διαφορά. Τρίλεπτο. Σκορπίνα λιώνει. Όπως τα είδατε, τα λεοντόψαρα έχουν κατάλευκο παντανόστιμο κρέας, σχεδόν σαν τη σκορπίνα. Ίσα ίσα είναι απλά λίγο πιο σκληρό το κρέας τους νομίζω. Αλλά δεν είναι απλά ένας καταπληκτικός μεζές, αλλά ένα πρώτης τάξης φαγητό. Σε έβγαλαν 4 πλουσιότατα πιάτα που δεν θα βρείτε ούτε στα πιο ακριβά εστιατόρια. Επειδή λοιπόν αυτά ήρθαν για να μείνουν και μέχρι η πολιτεία να πάρει κάποια μέτρα για την αντιμετώπιση τους, όσοι βρίσκεστε νότια και τα συναντάτε συχνά, κάντε την αρχή με τη νέα χρονιά και μαζεύετε κάθε φορά που βρίσκετε όσα περισσότερα μπορείτε. Πραγματικά δεν έχουν τίποτα να ζηλέψουν από τη σκορπίνα, είναι πολύ πιο νόστιμα από σαργούς, σκάρους και άλλα ασπρόψαρα της ακτογραμμής και φυσικά κάνετε το καλό βοηθώντας πάρα πολύ το μέρος που ψαρεύετε και τα συναντάτε. Προσέξτε και μην τα χειριστείτε όπως τα χειρίστηκα εγώ. Βάλτε τα σε μια παγίδα που θα τα κουβαλάτε χωρίς να μπορεί να σκαρφώσουν. Εγώ ο μόνος λόγος που το έκανα αυτό ήταν γιατί δεν ήθελα να τα στραπατσάρω τα ψάρια για να μπορώ να τα κτυπώσω και να δείτε το αποτέλεσμα που θα σας δείξω σε λίγο. Νομίζω ότι έχει βγει φοβερό. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, δώστε του ένα like για να το ανεβάσουμε και να το δουν περισσότεροι, ώστε όλο και περισσότεροι να κάνουν κάτι για αυτό το θέμα. Πείτε μου στα σχόλια αν τα συναντάτε στα μέρη σας ή αν τα έχετε φάει και αν σας άρεσαν, τι γνώμη έχετε για τη γεύση τους και γενικότερα γράψτε μου αν θέλετε οτιδήποτε να μου πείτε για αυτό το θέμα. Εύχομαι σε όλους καλή χρονιά μέσα από την καρδιά μου και μακάρι το 2020 να σας φέρει η θάλασσα όσα τα προηγούμενα χρόνια δεν σας έχει στείλει. Υγεία να έχουμε και θα σας δω σύντομα που θα κάνουμε και την κλήρωσή μας.